έπρεπε να είσαι τώρα στο πανεπιστήμιο. Θα έπρεπε, αλλά αποφάσισα να εγκαταλείψω το μάθημα για να έρθω να δω τι γίνεται σπίτι μου. Και αυτό που γίνεται σπίτι μου, Ελένη, είναι εξωφρενικό. Ποιο είναι το εξωφρενικό, δεν κατάλαβα. Συγγνώμη, εμένα θα μου απαντήσει κανείς αν είναι εδώ τα πικάντικα κορίτσια. Πικάντικα κορίτσια, μα τι λέει ο άνθρωπος, μα πώς σας ήρθε κάτι τέτοιο. Φύγετε κύριε, φύγετε, λάθος διεύθυνση, λάθος. Με αυτή τη διεύθυνση διάβασα το προσπέκτους. Ποιο προσπέκτης, μα. Λάθος είπαμε κύριε, πηγαίνετε τώρα. Ας τον άνθρωπο, Ελένη, να μας πει τι θέλει τέλος πάντων. Τι θέλετε, νεαρέ? Πήρα τηλέφωνο και συνεννοήθηκα με τα πικάντικα κορίτσια να έρθω να πάρω 30 κομμάτια. 30 κομμάτια μόνο για σένα, βρε. Όχι, είμαστε μεγάλη παρέα. Απλώς το βράδυ κάνουμε ένα πάρτι με ούζα. Κι όσο να είναι, το ούζο δεν τραβιέται μόνο του, θέλει και το από δίπλα. Τι λέει αυτός, Ελένη? Τι λέει παιδί μου, αφού ακούς ότι ο άνθρωπος πίνει ούζα. Άρα είναι ρούχλα. Πηγαίνετε κύριε, δεν έχετε κάνει λάθος, πηγαίνετε, άντε. Η Λένη πήγα πολλούς πελάτες. Σε τι πελάτες πήγε η Τατιάνα, Ελένη? Κωνσταντίνε, ξέρεις ρουμάνικα? Αφού δεν ξέρεις ρουμάνικα, τι ανακατεύεσαι? Ξέρεις τι σημαίνει πελάτες στα ρουμάνικα? Πελάτες στα ρουμάνικα σημαίνει βιτρίνες. Βεβαίως, η Τατιάνα πήγε να κοιτάξει λίγο τις βιτρίνες γιατί δεν έχουν στη χώρα της. Να ανοίξει το μάτι του κοριτσιού. Ντά. Αφού δεν έχεις μωρή λεφτά να ψωνίσεις.